2 και 13 πρώτα λεπτά η ώρα. Στη τηλεφωνική μας γραμμή η πρόεδρος της Αλληλεγγύης, η κυρία Ελένη Θεοχάρους. Κυρία Θεοχάρους, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Βρισκόσαστε εδώ φαντάζομαι στην Κύπρο και λόγω των δημοτικών εκλογών που θα διεξαχθούν και κοντεύουμε να τις ξεχάσουμε. Ναι, βεβαίως. Βρίσκομαι στην Κύπρο λόγω των δημοτικών εκλογών, έχοντας πάρει άδεια από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Το θεωρείτε λογικό το ότι σε 2-3 μέρες έχουμε εκλογές και ουδής σχεδόν ασχολείται όπως σε άλλες περιπτώσεις και άλλες περιόδους? Τον τελευταίο καιρό, κύριε Καλατζή, ασχέτως του τι είδους εκλογές έχουμε, υπάρχει μια υποτονικότητα στη συμπεριφορά του κόσμου. Βεβαίως στις προεδρικές και στις βουλευτικές εκλογές είναι πιο οξυμένα τα πνεύματα και ίσως να γίνεται μεγαλύτερη φασαρία, μεγαλύτερος δώρος, αλλά όσον αφορά τις δημοτικές εκλογές, αφενός ο κόσμος δεν έχει πλήρη επίγνωση της σημασίας της τοπικής αυτοδιοίκησης, αφετέρου σε πολλές περιπτώσεις είναι σχεδόν προκαθορισμένο το αποτέλεσμα και ούτε και τα μέσα δίνουν τη βαρύνουσα σημασία που πρέπει, με αποτέλεσμα να μην δημιουργείται εκείνη η ζήμωση που απαιτείται για να ενδιαφερθεί ο κόσμος. Αλλά να μην ξεχνάμε ότι υπάρχει και μια γενικότερη απαξίωση για την οποία έχουμε μιλήσει πολλές φορές μέχρι τώρα. Και τα σκάνδαλα στην τοπική αυτοδιοίκηση που έχουν αποκαλυφθεί τα τελευταία χρόνια ενδεχομένως να συντείνουν και προς αυτή την κατεύθυνση. Ναι, βεβαίως, αλλά σκάνδαλα έχουμε σε όλη την διαστρωμάτωση της πολιτικής μας ζωής και άλλα ξεχνιούνται πάρα πολύ εύκολα, άλλα αφήνονται να ξεχαστούν πολύ εύκολα. Ενώ σε αυτά της τοπικής αυτοδιοίκησης ίσως είναι οι μοναδικές περιπτώσεις όπου είδαμε και ανθρώπους να τιμωρούνται για την συμμετοχή τους στην διαφθορά. Από την άλλη, όσον αφορά τους πολίτες, καμιά φορά και τα σκάνδαλα δρούν διεγερτικά, θα μπορούσε να πει κανείς, με την έννοια ότι έρχεται η στιγμή που ο πολίτης θα πει φτάνει ως εδώ και μη παρέκει. Και ελπίζουμε ότι κάποια στιγμή θα το ειδούμε. Εννοώ η αποκάλυψη των σκανδαλών, όχι τα σκάνδαλα αυτά καθ' αυτά. Μήπως όμως το γεγονός ότι κομματικοποιήθηκαν μάλλον σε μεγάλο βαθμό και αυτές οι εκλογές να είναι αποτρεπτικό για τους ψηφοφόρους? Βεβαίως, κυρία Τζιάννη, είναι και αυτό σημαντικό, το γεγονός ότι η τοπική αυτοδιοίκηση αφαιρείται από την απόλυτη την πλέρεια δημοκρατία στην οποία ανήκει. Υπήρξε όλη αυτή η φιλολογία και η παραφιλολογία πριν από τις δημοτικές εκλογές. Θα γίνουν, δεν θα γίνουν, θα τους προλάβει το δημοψήφισμα, το κυπριακό, θα γίνει η μετεξέλιξη της τοπικής αυτοδιοίκησης, η αναδιάρθρωση, ο εξυγχρονισμός, όλα αυτά τα πράγματα θα είναι θητεία 2,5 ετών, δεν θα γίνουν καθόλου. Έχουν δημιουργήσει αυτή την αίσθηση του ότι δεν είναι κάτι το ιδιαίτερα σοβαρό που μπορεί να απασχολεί στον κόσμο. Και απ' την άλλη, μην ξεχνάτε ότι βρισκόμαστε σε μια πάρα πολύ κρίσιμη φάση όσον αφορά το Κυπριακό. Ναι, εδώ θέλαμε να περάσουμε. Οι πλήστοι ασχολούνται πιο πολύ με το Κυπριακό παρά με την τοπική αυτοδιοίκηση. Εμείς να περάσουμε από τις δημοτικές στο Κυπριακό, να σας μεταφέρουμε μια ερώτηση που έστειλε ένας ακροατής με SMS στο 1076. Πολύ σύντομη, λέει η κυρία Θεοχάρους, θα πάτε στη Γενέβη? Είναι ένα ερώτημα στο οποίο δεν έχω απαντήσει ακόμη. Είμαι σε έντονο προβληματισμό και με τον εαυτό μου και διαβουλεύομαι και με τους στενούς μου συνεργάτες. Δεν γνωρίζω σε ποιο βαθμό θα είναι θετική η παρουσία μου ή θα είναι επιβοητητική η παρουσία μου, αν πραγματικά οι συνομιλίες γίνονται σε κάποιον άλλο χώρο και εμείς βρισκόμαστε εγκλωβισμένοι σε κάποιο ξενοδοχείο που δεν θα έχουμε καν επαφή με τους συνομιλητές. Από την άλλη, υπάρχει η άποψη ότι ενδεχομένως ο πρόεδρος της Δημοκρατίας να συγκαλέσει εκτάκτως το Εθνικό Συμβούλιο προκειμένου να διαβουλευτεί με το Εθνικό Συμβούλιο για μια κρίσιμη απόφαση την οποία θα πρέπει να λάβει. Και καταλαβαίνετε ότι σε μια τέτοια περίπτωση δεν θα ήταν λογικό να απέχει κάποιος. Πάντως σε κάθε περίπτωση θα προσπαθήσω τουλάχιστον αν είμαι στις Βρυξέλλες να είμαι σε απόσταση 2-3 ωρών ούτως ώστε να σπεύσω και να προλάβω. Τώρα σε ό,τι αφορά την διαδικασία η οποία έχει καθοριστεί 9 του μηνός θα ξεκινήσει στη Γενέβη, πάμε στη διεθνή διάσκεψη συνέχεια. Τι είναι αυτό που σας ανησυχεί περισσότερο?
Σε ποιο βαθμό θα σταθούμε σε αυτά που έχουμε πει μέχρι τώρα. Έχουμε δει πολλές φορές να υπάρχουν υποχωρήσεις από τις λεγόμενες κόκκινες γραμμές. Γιατί σας ανησυχεί αυτό, αφού τόσο ή άλλως διαφωνείτε με το πλαίσιο ή με τους χειρισμούς του Προέδρου της Δημοκρατίας? Ναι, διαφωνώ και με την νομική βάση και με την στόχευση και με το νομικό πλαίσιο. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι αν έρθει ο Αρμαγεδόν δεν θα πλήξει και εμένα και τον κόσμο ολόκληρο και τα παιδιά μου και τα εγγόνια μου. Όταν θα παθεί μια τελική απόφαση, αυτή η απόφαση θα μας αφορά όλους. Δεν μπορεί κανείς να βγάλει την ουρά του απ' έξω. Συνεπώς μπορεί να μην είμαι σε θέση να καταθέσω κάποια πρόταση που θα κάνει καλύτερες τις συνομιλίες, πρώτα απ' όλα γιατί δεν το πιστεύω ότι μπορούν να γίνει καλύτερο το αποτέλεσμα αυτών των συνομιλιών, και απορρίπτω με ταυτελιγμία στη θέση ότι όποιος δεν συμφωνεί με αυτές τις θέσεις διακατέχεται από ρατσιστικά αισθήματα ή εθνικιστικά αισθήματα ή το ένα ή το άλλο. Είναι η απόλυτη έννοια για το μέλλον αυτού του τόπου και για την επιβίωση του ελληνισμού σε αυτό το νησί. Τώρα, από εκεί και πέρα ο καθένας μπορεί να δίνει όποια ερμηνεία θέλει και να λέει ό,τι θέλει, αλλά δεν είμαστε όλοι υποχρεωμένοι να υφιστάμεθα αυτή την βάναυση και σκληρή συμπεριφορά επειδή καταθέτουμε τις απόψεις μας. Τώρα, αν θα γίνει πενταμερής, αν θα γίνει πολυμερής, αν αυτοί που θα είναι εκεί θα είναι απλώς παρόντες ή θα είναι μετέχοντες στην διαδικασία των συνομιλιών. Εδώ ο κύριος Σέιντε δήλωσε ξεκάθαρα στη Cyprus Mail και στο ΡΙΚ ότι θα γίνει πενταμερής. Τώρα, πενταμερής με τη συμμετοχή των δύο κοινοτήτων, των τριών εγκυτριών δυνάμεων και της Κυπριακής Δημοκρατίας είναι εξαμερής. Δεν είναι πενταμερής. Αν η Κυπριακή Δημοκρατία δεν είναι παρούσα, τότε θα αναλάβουν τις ευθύνες εκείνοι που επιμένουν ότι θα είναι παρούσα η Κυπριακή Δημοκρατία. Αν την ελληνοκυπριακή πλευρά θα την εκπροσωπήσει η Κυπριακή Δημοκρατία, δεν ξέρω αν θα το αποδεχτεί αυτό ο Ερντογάν, ο οποίος ούτε καν μας αναγνωρίζει και μάλιστα μίλησε χτες για de facto προσάρτηση των κατεχομένων με τη διοχέτευση Τούρκων πολιτών στην Κύπρο. Τι να σας πω, αυτά είναι τα δεδομένα που έχουμε στη διάθεση μας αυτή τη στιγμή. Καμιά πληροφορία δεν είναι επιβεβαιωμένη και μόνο με την τυφλή εμπιστοσύνη που θα μπορούσε να επιδείξει κάποιος ή εκτός αν έχει εσωτερική πληροφόρηση που εγώ δεν την έχω. Σε τι επίπεδο πιστεύετε ότι πρέπει να εκπροσωπηθεί η Κυπριακή Δημοκρατία και η Ευρωπαϊκή Ένωση? Η Κυπριακή Δημοκρατία οφείλει να την εκπροσωπήσει ο εκλελεγμένος και νόμιμος πρόεδρος της, ο Νίκος Αναστασιάδης. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, να σας πω, με την κατάσταση που επικρατεί αυτή τη στιγμή, με την διοχέτευση τόσων πολλών λαθεμένων πληροφοριών, αν θέλετε, και με την εσκεμμένη στάση της Ευρωπαϊκής Ένωσης προς την κατεύθυνση της παντίω τρόπο επιτυχίας των συνομιλιών, ασχέτως του αποτελέσματος, ασχέτως αν αυτό το αποτέλεσμα θα έρχεται σε πλήρη αντίθεση με τις αρχές και τις αξίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ασχέτως αν θα παραβιάζονται οι συνθήκες της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τυχούσα αποδοχή είτε εγγυητικών δικαιωμάτων έστω και περιορισμένου χρόνου, είτε παραμονή στρατευμάτων έστω και περιορισμένου χρόνου. Καταλαβαίνετε ότι εμένα λίγο με ενδιαφέρει. Κατά πάσα πιθανότητα θα είναι η Μογκερίνη. Δεν πιστεύω ότι θα είναι ο Γιούνκερ, αλλά εκείνο που έχει σημασία είναι αυτό που λέει ο Ακιντζή, ότι απλώς θα παρίστανται, απλώς θα είναι στην διπλανή αίθουσα. Θα μπορούσε να συμβεί αυτό? Θα μπορούσε, κυρία Θεοχώρης, να συμβεί αυτό όταν μιλάμε για ένα κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως κράτος μέλος θα είναι και η ομόσπονδη Κυπριακή Δημοκρατία, αν και όταν επιτευχθεί η επίλυση του Κυπριακού? Κύριε Καλατζή, εάν ήμασταν κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και το θυμηθούμε τώρα έστω και την εσχάτη και απαιτήσουμε να έχει σημαίνοντα ρόλο και λόγο η Ευρωπαϊκή Ένωση, τότε ναι, θα συμφωνήσω μαζί σας ότι ναι, θα πρέπει να το παλέψουμε. Αλλά η μέχρι τώρα πολιτεία μας έχει, η μέχρι τώρα πολιτική μας έχει πείσει ότι ούτε καν εμείς ήδη δεν πιστεύουμε ότι είμαστε κράτος μέλος. Αλλιώς θα είχαμε χρησιμοποιήσει όλα τα στην διάθεση μας μέσα για να τα νομικά μέσα τα οποία μας παρέχει η Ευρωπαϊκή Ένωση για να βελτιώσουμε τη θέση μας και όχι
να αποφεύγουμε να τα χρησιμοποιήσουμε για να μην βλάψουμε τις συνομιλίες. Δείτε τι έγινε προχθές στο Συμβούλιο. 6 Κύπριοι Ευρωβουλευτές παλεύουν μέσα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο να πείσουν τους πάντες ότι η Τουρκία έχει εισβάλει παράνομα στην Κυπριακή Δημοκρατία, κατέχει παράνομα ευρωπαϊκό έδαφος και να ζητούμε την επιβολή κυρώσεων όπως έχει γίνει σε άλλες περιπτώσεις. Και η Κυπριακή εκπροσώπηση στο Συμβούλιο δεν ζήτησε καν την μη λήψη των συμπερασμάτων, τη μη έκδοση των συμπερασμάτων, και το έπραξε η Αυστρία. Βεβαίως δεν το έπραξε η Αυστρία για μας, αλλά θα μπορούσε. Αυτό αποδεικνύει ότι έχουμε τρόπους να πιέσουμε την Τουρκία. Και το παραμύθι ότι η Τουρκία δεν ενδιαφέρεται να ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχει καταρρεύσει προπολού. Η Τουρκία καίγεται διακαώς να μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ένα ερώτημα που στέλνει ένας ακροατής με ένα SMS στο 1076, μάλλον δεν είναι ερώτημα, είναι τοποθέτηση. Λέει τουλάχιστον η κυρία Θεοχάρους είναι ειλικρινής, διαφωνεί, αλλά παραδέχεται ότι δεν έχει κάτι να προτείνει. Και ρωτάνε τι είναι αυτό που προτείνεται ως εναλλακτική της διαδικασίας. Δεν είπα ότι δεν έχω κάτι να προτείνω. Είπα δεν έχω κάτι να προτείνω που θα μπορούσε να βελτιώσει την τελική συμφωνία όπως διαβλέπω ότι θα εξελιχθεί με όλα όσα έχω στη διάθεσή μου. Έχουμε προτείνει πάρα πολλά πράγματα τα τελευταία χρόνια. Έχουμε πει πάρα πολλές φορές τι θα έπρεπε να έχει γίνει και δεν έχει γίνει. Τι θα έπρεπε να είχαμε κάνει και δεν το έχουμε κάνει. Συνεπώς αυτή τη στιγμή διαχειριζόμενοι θεωρητικά, γιατί δεν έχουμε την εξουσία να τη διαχειριστούμε και πρακτικά μια κρίση, λέμε κάποιες απόψεις που τέλος πάντων προσπαθούν να εξηγήσουν, να προστατέψουν και τον τόπο και τους πολιτικούς που συνομιλούν από κάποια ενδεχόμενα άλλα λάθη. Αυτή η συνεργασία με τα υπόλοιπα 4 κόμματα του λεγόμενου ενδιάμεσου χώρου θεωρείτε ότι είναι ad hoc για τη συγκεκριμένη περίοδο και τις εξελίξεις εν ώψη της διεθνούς διάσκεψης, ή θα μπορούσε να μεταξελιχθεί και σε μια ευρύτερη συνεργασία πολιτικής φύσεως? Νομίζω ότι οι κοινωνικές θέσεις των κομμάτων του καταχρηστικώς λεγόμενου ενδιάμεσου γι' αυτό είπα λεγόμενο. Δεν απέχουν και πολύ. Οι θέσεις στο Κυπριακό ταυτίζονται σε πολύ σημαντικό βαθμό. Εκείνο που μετράει αυτή τη στιγμή είναι αν θα υπάρξει μια συμφωνία η οποία θα κριθεί ως ανεφάρμοστη, να μπορέσουμε να την αντιμετωπίσουμε με ένα αραγές μέτωπο. Αν η συμφωνία που θα επιτευχθεί θα είναι καλή και θα έχουμε τις ευχάριστες εκπλήξεις που μας έχουν πει, νομίζω ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, με επιφύλαξη νομίζω ο κυβερνητικός εκπρόσωπος. Ναι, είπε ότι θα έχουμε εκπλήξεις ευχάριστες. Ναι, θα έχουμε ευχάριστες εκπλήξεις, όχι εκπλήξεις, γιατί εκπλήξεις σίγουρα θα έχουμε και μάλιστα αν κρίνουμε από όλα όσα ξέρουμε μέχρι στιγμής θα είναι και δυσάρεστες. Αλλά αν έχουμε ευχάριστες εκπλήξεις και η τελική συμφωνία είναι καλή, ναι, εμείς θα εργαστούμε για να υλοποιηθεί η συμφωνία και να δουλέψει. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και θα έχουμε βέβαια την ευκαιρία νομίζω να τα ξαναπούμε και πριν τις γιορτές, ναι, για να μην πούμε από τώρα χρόνια πολλά. Να είστε καλά, καλό απόγευμα.